Γεια σας φίλες και φίλοι. Σήμερα έκανα μια ωραία μακαρονάδα με μανιτάρια. Θα σας πω τα υλικά. Τα σοτάρω σε μισό περίπου φλιτζάνι λάδι. Τα σοτάρω. Ρίχνω ένα φλιτζανάκι κρασί, κόκκινο, και αφού τα αφήνω να εξατμιστεί, ρίχνω 2 κουταλιές της σούπας πελτέ. Εγώ βάζω το κύκνος, αυτό το χάρτινο, το βρίσκω πολύ βολικό, και ένα φλιτζάνι σάλτσα ντομάτας, αυτή που βάζουμε στην πίτσα, στο γυάλινο μπουκάλι. Αυτά βάζω, αυτά έβαλα. Και για του λόγου το αληθές, δείτε, το δοκίμασα, ανεπιφύλακτα σας λέω να το κάνετε. Είναι πάρα πολύ νόστιμο.